Βγήκανε παιδιά μικρά για το συνταξιοδοτικό. Σκέψου να έβγαιναν εδώ μαθητές να κάνουν διαδήλωση για το συνταξιοδοτικό. Τι συνέβη σε ένα 12 χρονών, πάρε τα μαθήματά σου, πότε θα πάρει τη σύνταξη, σε ενδιαφέρει, ακόμα είσαι μικρός, άσε μας εμάς και διάφορα τέτοια. Δεν ξέρω, αλλά αυτή η γενιά η δικιά μας φαίνεται ότι μπορεί να την αρνήθηκε τη Χούντα, αλλά όλη τη λογική της Χούντας την έχει καταπιεί και την αναπαράγει με δημοκρατικό τρόπο. Αυτό πιστεύω εγώ. Εδώ οι δημοσιογράφοι έχουν επιβάλει σιωπητήριο, αλλά δεν πρόκειται, κυρία μου, το κοινωνικό καζάνι να τα σκάσει. Απλώς είμαστε στο τρίτο στάδιο ζωής τώρα. Η ζωή έχει τρία στάδια, τρεις φάσεις. Επανάσταση, περισυλλογή, τηλεόραση. Δηλαδή, ξεκινάς να αλλάξεις τον κόσμο και καταλήγεις να αλλάξεις κανάλια. Εμείς ζούμε την επανάσταση του τηλεκοντρόλ. Και με αυτή την έννοια, και εγώ μέρος του τηλεκοντρόλ είμαι. Κυρία μου, το πρόβλημα είναι ότι στη χώρα αυτή προσπαθούν να κάνουν μόδα την ανεργία. Παλεύουν όλοι πιο πολύ, πόσο πιο κάτω θα πάνε οι μισθοί. Έχει γίνει βίτσιο. Πόσο παρακάτω θα πας, γιατί μισθό, παρακάτω, πόσο λιγότερο θα παίρνει άνθρωπος, πόσο λιγότερο θα δουλεύει στο δημόσιο, πόσο λιγότερο. Εκτινά κατά σπρέντς, λέει ο Καψής, άκου